Το Σάββατο 8 Φεβρουαρίου στις 10 το πρωί, 19 οργανώσεις πραγματοποιούν μαζική κινητοποίηση κατά των μέτρων λιτότητας με την ευκαιρία της παρουσίας και πάλι εκπροσώπων της Τρόικα στην Κύπρο. Με το σύνθημα «Η κοινωνία αντιδρά και διεκδικεί», οι οργανωτές καλούν τους πολίτες έξω από το Υπουργείο Οικονομικών, το οποίο συμβολικά θα περικυκλώσουν, περιλαμβάνοντας τον Κλειό και το Υπουργείο Εργασίας, καθώς και τη Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα και το Σπίτι της Ευρώπης. Οι οργανώσεις καταγγέλουν τις πολιτικές της Τρόικας, οι οποίες, όπως αναφέρουν, επιβάλλονται εκβιαστικά, αγνοώντας τις καταστροφικές οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις. Με αφορμή την κάθοδο της Τρόικας στην Κύπρο, 19 συνδικαλιστικές και κοινωνικές οργανώσεις συνασπίστηκαν απευθύνοντας κάλεσμα για μεγάλη κινητοποίηση το Σάββατο 8 Φεβρουαρίου έξω από το Υπουργείο Οικονομικών. Στόχος των διαδηλωτών θα είναι να περικυκλώσουν και να αποκλείσουν τα Υπουργεία Οικονομικών και Εργασίας, τη Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα και το Σπίτι της Ευρώπης. Θα περικυκλώσουν τα Υπουργεία Οικονομικών και Εργασίας, τη Συνεργατική Κεντρική Τράπεζα και το Σπίτι της Ευρώπης με στόχο να τα αποκλείσουν 19 συνδικαλιστικές και κοινωνικές οργανώσεις που απίφθηναν κάλεσμα για μεγάλη κινητοποίηση το Σάββατο 8 Φεβρουαρίου στις 10 το πρωί. Η νέα κινητοποίησή μας στοχεύει να αναδείξει για ακόμα μια φορά την αντίδραση και την αντίστασή μας στις σκληρές και ανάλγητες πολιτικές λιτότητας που επιβάλλονται στην κυπριακή κοινωνία. Με σύνθημα «Η κοινωνία αντιδρά και διεκδικεί», εργαζόμενοι, πολίτεκνοι, συνταξιούχοι και μαθητές στοχεύουν με αφορμή και την κάθοδο της Τρόικας να αντιδράσουν στις πολιτικές λιτότητας. Από τη μια να εκφράσουμε την αντίδραση μας και την αντίσταση μας στις πολιτικές που εκφράζει η Τρόικα και οι οποίες εφαρμόζονται, αλλά να στηρίξουμε και έναν πανευρωπαϊκό κίνημα που αναπτύσσεται ενάντια στο θεσμό της Τρόικας. Θέλουμε να σιγουρευτούμε ότι η κοινωνία θα μπει μπροστά στους εκπροσώπους της Τρόικα. Για πρώτη φορά στις κινητοποιήσεις λαμβάνει μέρος και η Ένωση Συντακτών. Η εκδήλωση οργανώνεται από τους εργαζόμενους και αυτούς θα πραγματοποιηθεί ώστε να στείλουν το μήνυμα και προς το εσωτερικό αλλά και διεθνώς ότι θα αγωνιστούμε για την επιβίωση και την αξιοπρέπεια. Οι συνδικαλιστικές και οι κοινωνικές οργανώσεις που λαμβάνουν μέρος στη διαμαρτυρία προανήγγυλαν και άλλες κινητοποιήσεις έξω από το Κοινοβούλιο και τραπεζικούς οργανισμούς.